Οι ασθενείς μας έχουν αντιμετωπίσει το πρόβλημα φαρμάκου και θεραπείας, αλλά δεν έχουν επαρκώς αντιμετωπίσει το πρόβλημα της πρόληψης. Οπότε θεωρούμε εξαιρετικά σημαντικό η πολιτεία να δώσει βάρος, προγράμματα και προϋπολογισμό σε θέματα πρόληψης καρδιακιακών νοσημάτων, ελαττώνοντας τους παράγοντες κινδύνου και κάνοντας γνωστά στην κοινωνία προγράμματα που θα οδηγήσουν στο μικρότερο επιπολασμό των καρδιακιακών νοσημάτων. Θεωρούμε εξαιρετικά σημαντικό εκ μέρους της πολιτείας να δοθεί προσοχή, υποστήριξη και μεγάλη προβολή σε θέματα πρώτων βοηθειών και καρδιοαναπνευστικής αναζωογόνησης. Η λεγόμενη ΚΑΑ ή ΚΑΡΠΑ είναι γνώσεις που μπορούν να παρέχουν οι οικοί και οι φροντιστές των ασθενών σε καρδιοπαθείς που θα οδηγήσουν στην πρόληψη βαρύτερων καταστάσεων.